Λοιπόν, κάποιες βιντεοοδηγίες για τη σωστή υποβολή της εργασίας, γιατί λαμβάνω πολλές απορίες. Λοιπόν, το πρώτο βήμα είναι να δώσετε ένα όνομα, να αλλάξετε το όνομα της εργασίας σας, εφόσον βέβαια την έχετε ολοκληρώσει. Προλογείτε λοιπόν σε αυτό εδώ το πλαίσιο, μάντεψε σημαία, βήμα 5 και το όνομά σας. Το δεύτερο βήμα είναι να πατήσετε το κουμπί «Μοιραστείτε», έτσι ώστε το έργο σας να είναι σε κοινή χρήση και να έχω τη δυνατότητα να μπω και να δω τον κώδικα που έχετε δημιουργήσει. Επιστρέφουμε στον editor, στην εφαρμογή. Το τρίτο βήμα είναι να αντιγράψετε αυτή τη διεύθυνση, αντιγραφή, και να την επικολλήσετε, για παράδειγμα, σε ένα αρχείο Word, το οποίο και θα υποβάλλετε ως εργασία στο Edmodo.